Ξανά μαζί, κυρίες και κύριοι, καλή μας φίλη σύνδεση με την αίθουσα Ultimate Νίκος Σολομονίδης στη Λεμεσό. Μεγάλη, σπουδαία, πολύ σημαντική αναμέτρηση της DTL EKL απέναντι στην πανάκριβη Azovmash Mariupol Ουκρανίας. Δεύτερη αναμέτρηση των δύο ομάδων για την προημιτελική φάση της κορυφαίας διοργάνωσης της Ευρωπαϊκής Ομοσπονδίας, το FIBA EuroCup. Όμως έχει την ευκαιρία εδώ στην απόρθητη της έδρα κατά τη διάρκεια της διοργάνωσης να επαναφέρει την τάξη πραγμάτων, να ισοφαρίσει σε 1-1 και να οδηγήσει τη σειρά σε τρίτο παιχνίδι. Και αυτή τη στιγμή να καλωσορίσω τον Παναγιώτη Τρισόκα. Καλησπέρα, Παναγιώτη. Καλησπέρα, Κώστα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τα συγχαρητήρια και θέλω να σε ευχαριστήσω εσένα και τον φίλο Μάριο Χαγιστηλή που με προσκαλέσετε να έρθω εδώ απόψε να σχολιάσουμε μαζί αυτή τη μεγάλη βραδιά για την EKL. Του μήνα θα έρθουμε πίσω με το τρόπαιο. Τα συνδρομητικά κανάλια βέβαια θα είναι δίπλα στην προσπάθεια του κεραυνού. Βλέπουμε την παρουσίαση της κυπριακής ομάδας. Ολοκληρώθηκε και η παρουσίαση της DTL EKL. Παναγιώτη, δεν ξέρω αν παρακολούθησες τον πρώτο αγώνα της ΑΕΛ στην Ουκρανία. Είχε σταθεί καλά για ένα 20 λεπτό το πρώτο ημίχρονο. Εξουδετερώσε τον εκφραστή των επιθέσεων, τους δύο εκφραστές των επιθέσεων της Azovmash, τον Χαλίτ Ελαμίν και τον Παναγιώτη τον Λιαδέλη. Όμως το δεύτερο ημίχρονο έκανε ένα ξέσπασμα η Azovmash και απέναντι σε άμυνα ζώνης μπλόκαρε η ΑΕΛ, δεν δούλεψε η περιφέρειά της και έκλεισαν τους διαδρόμους κάτω από το καλάθι οι Ουκρανοί και θα έλεγα μυρολατρικά δέχτηκε την ήττα στο δεύτερο ημίχρονο η DTL EKL. Πού πιστεύεις σε τέτοια παιχνίδια βάσει της δικής του εμπειρίας κρίνεται ένα παιχνίδι? Εντάξει, πρώτα νομίζω είναι η θέληση. Και νομίζω ότι οι παίκτες της ΑΕΛ έχουν τη θέληση. Ας μην ξεχνάμε ότι μπροστά τους είναι η πρόκληση του Final Four του FIBA Cup. Αλλά και εδώ μέσα στον Νίκο Σολομονίδης ένα απόρθητο φρούριο, όπως είπες και εσύ. Νομίζω ότι ο κόσμος που είναι εδώ θα βοηθήσει την ΑΕΛ και είμαι αισιόδοξο ότι στο τέλος θα πανηγυρίσουμε την νίκη. Πόσο βοηθητικό, Παναγιώτη, είναι να έχεις μια τέτοια εξέδρα όπως αυτή που διαθέτει η ΑΕΛ? Είναι κάτι το οποίο αν είχε ο κεραυνός σίγουρα οι επιτυχίες θα ήταν πολύ περισσότερες. Για την εξέδρα νομίζω είναι όλα τα λεφτά. Άλλωστε ο κόσμος της ΑΕΛ θεωρείται ο έκτος τους παίκτης. Αυτός είναι που βοήθησε τα τελευταία χρόνια να κατακτήσουν τα συνεχόμενα πρωταθλήματα αλλά και να κάνουν αυτές τις πάρα πολύ καλές πορείες, τις αξιοθαύμαστες για μένα πορείες στην Ευρώπη. Όσο για το σχόλιο για τον κεραυνό, νομίζω ναι, ότι πράγματι αν ο κεραυνός αυτή τη στιγμή έχει ένα πρόεδρο που βάζει τόσα πολλά λεφτά όπως ο κύριος Παπαέλληνας, αν είχε και αυτόν τον κόσμο, νομίζω ότι θα έκανε αυτοκρατορία στο Κυπριακό πρωτάθλημα. Καμίνει εδώ στο FTV Νίκος Σολομονίδης από τους φίλους της DTL EKL. DTL EKL, η οποία είναι ένα καλάθι πίσω στο σκορ, 18-25. Στην Κύπρο με την πρώτη επαφή είναι φάουλ, ενώ στην Ευρώπη δεν είναι και αυτό πρέπει να προσέξεις περισσότερο. Οι φίλοι της ΑΕΛ κάνουν το καθήκον τους, προσπαθούν να σπρώξουν την ομάδα στο comeback. Αγκάζει τον Ρίμας Κίρσκης να ζητήσει το time out. Μείνετε μαζί μας. Στον Βαντεχάρε, πού είναι το φάουλ? Καθαρό φάουλ σε αυτή την φάση. Έκλεισαν τα μάτια οι διαιτητές. Πέτυχε το καλάθι ο Βαντεχάρε και δείτε τι γίνεται και ακούστε τι γίνεται, Παναγιώτη. Εκπληκτική ατμόσφαιρα. Εκπληκτική ατμόσφαιρα, Κώστα, πραγματικά. Πόσο, Παναγιώτη, πώς αισθάνεται ένας παίχτης να παίζει
ξεκινεί η εξέδρα ή με λίγους φιλάθλους και πότε πώς αισθάνεται με τέτοια εξέδρα? Εντελώς διαφορετικά. Κώστα, νομίζω, εντάξει, όταν παίζεις μπροστά σε τόσο κόσμο, προσπαθείς να κάνεις τα πάντα για να τους ευχαριστήσεις. Σου δίνει και την όθηση για να παίξεις καλύτερα, να παίξεις πιο παθιασμένα. Τρίποντα από τον Άλεξιτς. 55-52. Γι' αυτό ο Κώστα θεωρεί το καλύτερο σκηνοδηγός στην Κύπρο. Σε σχέση με τις πρώτες 2 χρονιές έχει βελτιώσει πολύ το σούτ του. Πολύ, πάρα πολύ. Πραγματικό καμίνι. Έλα μην από πολύ μακριά για 3 είναι άστοχος. Είναι τιμή που τον έχουμε στην Κύπρο, Κώστα. Φάουλ από τον Ουρπόρας. Νομίζω η πιο δυνατή, πιο έντονη ατμόσφαιρα που έχουμε ζήσει σε κυπριακό γήπεδο του μπάσκετ. Νομίζω ναι, και θα συμφωνήσω με κάτι που είπε ο Μιχάλης ο Κουνούνης, ότι η κερκίδα της ΑΕΛ μαζί με αυτή του Άρη Θεσσαλονίκης είναι οι πιο γαυτές εδώ στην Ευρώπη. Τις 3 περίοδου 56-54 μπροστά η Ντίτκελε ΕΚΑ ΑΕΛ με τον Μιλουτίν Άλεξη έτοιμο για την επαναφορά. Με τον Μιλουτίν Άλεξη να έχει 19 πόντους με απίστευτα στατιστικά. Ρόμπερτς σε σου 3 πόντων, fade away, εύστοχος και Ρον Ρόμπερτς. Άλλο ένα τρίποντο, είναι το τέταρτο σε 6 προσπάθειες στους 15 πόντους. 59-54. Η δύναμη της έδρας. Βήματα από τον Λίτσου. Πάρα πολύ σωστό στήρι. Τα έχουν χάσει οι Ουκρανοί και ο κόσμος. Αν έχουμε τη δυνατότητα να παραμείνουμε και οι κάμερες στραμμένες στην εξέδρα. Δώστε πανοραμικό πλάνο. Το 2-1. 2 φορές κερδίζει ο Κεραυνός, μία χάσε η ΑΕΛ. Ελπίζω απόψε να κάνουμε το 3-1. Και την επόμενη εβδομάδα να κάνουμε το 4-1. Με τη βοήθεια του Θεού ελπίζω όλα να πάνε καλά. Είναι πολύ δύσκολα πράγματα. Να μην τρέχουμε πολύ, Παναγιώτη. Πρώτα προέχει στις 29 το δεύτερο παιχνίδι. Πότε θα παίξουμε play-offs? Όχι, ξεκινούμε, Κώστα. Εάν η ΑΕΛ κερδίσει απόψε, ξεκινούμε την επόμενη Παρασκευή. Εάν χάσει, ξεκινούμε την επόμενη Τρίτη. Και ενδιάμεσα το παιχνιδιών εμάς με τη Σαμάρα θα υπάρχει παιχνίδι. Ναι, έχει γνωριστεί δηλαδή. Ωραία. Πέτρο, σε ξεχάσαμε απόψε. Κώστα, ήταν δύσκολο να ακούσω οτιδήποτε, απλώς εκείνο το οποίο βιώνουμε αυτή τη στιγμή όλοι είναι η ατμόσφαιρα του γηπέδου. Είναι πράγματι μια ανατριχύλα. Πραγματικά είναι ένα ηφαίστειο. Είναι πρωτόγνωρη για την Κύπρο, νομίζω. Πραγματικά είναι. Ανέφερε προηγούμενα ο Παναγιώτης Δρόκας το παλέ της Θεσσαλονίκης με τον Άρη. Νομίζω είναι κάτι παρόμοιο. Αγεύσκη. Ρόμπερτς, το μπάσιμο, καλάθι και φάουλ. Εξαιρετική φάση με πρωταγωνιστές τους Άλεξιτς και Ρόμπερτς. Δείχνει ο ένας τον άλλο. Ήταν οι παίκτες που έσκυψαν το κεφάλι μετά το παιχνίδι στην Ουκρανία, γιατί ένιωσαν ευθύνη για τη βαριά ήττα της ΑΕΛ. 2 πόντους ο ένας, 3 ο άλλος. Τώρα παίρνουν τον νόμο στα χέρια τους. 82-78. Και Ρον Ρόμπερτς από 19 πόντους. 19 συμπληρωματική βολή για έμμεσο τρίποντο μέρα και 19 για την ολοκλήρωση του αγώνα. Ρόμπερτς εύστοχος, απονομή δικαιοσύνης για το φάουλ, το αντιαθλητικό, το σκόπιμο που δεν δόθηκε. Παναγιώτη, δικαιολογούμαστε. Ξανά ο κόσμος. 83-79. Η ΑΕΛ πολύ κοντά σε άλλο ένα μεγάλο θαύμα. Σώζει ο Ράντα, καλή άμυνα από τον Αμερικανό, μάζεψε ο Άλεξη. Χαλασμός κόσμος στις εξέδρες. Κλεποβίσκι για τον Ράντα και τώρα Κίνγκ. 29 δευτερόλεπτα, κρατάει την νίκη στα χέρια της η ΑΕΛ. Πρέπει να αναλώσει όλο το χρόνο. Ναι, γιατί δεν πιέζουν και δεν κάνουν το φάουλ. Μάικ Κίνγκ στον πάσιμο για τον Ράνταλφ. Το παιχνίδι θα τελειώσει για την DTL ΕΚΑ ΑΕΛ με 85-79. Σπουδαία νίκη για την κυπριακή ομάδα. Στην προημιτελική φάση της διοργάνωσης ο Φαρίζης στις νίκες την Άζοβ μας σε 1-1. 20-18 το σκορ στην τέταρτη περίοδο για την κυπριακή ομάδα. 85-79, σπουδαία, άλλη μια ιστορική νίκη για κυπριακή ομάδα. Παναγιώτη, προσθέτει στη χθεσινή του Κεραυνού DTL ΕΚΑΕΛ. Ακριβώς, Κώστα, μετά την μεγάλη νίκη του Κεραυνού ήρθε μια μεγάλη νίκη για την ΕΚΑΕΛ.
Ελπίζουμε την Τετάρτη να γίνει ακόμα ένα μεγάλο παιχνίδι από την ΕΚΑΕΛ και να περάσει στο Final Four. Πανηγύρια στην Εξέδρα. Να τα απολαύσουμε για λίγο πριν δώσουμε μικρόφωνο στον Πέτρο Παπαγιώργη. Η διεθνής επιτυχία. Πάμε ξανά στη Μαριούπολη, έτσι. Έτσι από ακριβώς τα πράγματα. Η ομάδα έδωσε όλο το καλύτερο σε αυτό. Απέναντι σε μια πανίσχυρη ομάδα όπως είδατε. Εντάξει, ευτυχώς είναι παιχνίδι νίκη-ήττα. Παίρνουμε την νίκη και πάμε στη Μαριούπολη να δώσουμε πάλι το καλύτερο μας σε αυτό και να προσπαθήσουμε να δοκιμάσουμε να πάμε Final Four. Πού νομίζεις, Μιχάλη, κρίθηκε η νίκη? Στο τρίτο δεκάλεπτο, εκεί βελτιώθηκε πάρα πολύ. Πώς λειτουργεί της ομάδας, στην ψυχή της ομάδας πιστεύω, γιατί τα παιδιά όλα τα δώσαν όλα. Εκεί ούτε σκάουτι μετρούσε, ούτε σωστές τακτικές. Τα δώσαν όλα οι παίκτες και πιστεύω πως με τον κόσμο μας πανηγυρίσαμε μια μεγάλη νίκη. Μέχρι τώρα θεωρούσα το παιχνίδι με την Πολόνια το καλύτερο ποιοτικά που παίχτηκε στην Κύπρο. Νομίζω με το απόψινό αρχίζω να αλλάζω γνώμη. Είδαμε φοβερό μπάσκετ. Νομίζω ναι, απόψε ήταν καλύτερο μπάσκετ. Πιο σκληρό, με γεμάτο γήπεδο. Ήταν ένα πανέμορφο παιχνίδι. Πιστεύω πως και στην Ουκρανία γίνεται έτσι ένα παιχνίδι, αλλά να πανηγυρίσουμε εμείς αυτή τη φορά. Νομίζω εκείνη η φάση που έγινε λίγο πριν το τέλος, έγιναν 4-5 φάουλ. 4 παίκτες βρέθηκαν στο παρκέ. Νομίζω είναι από τις φάσεις που απολαμβάνει ο κάθε φίλα. Ακριβώς, εκεί φάνηκε πόσο πάθος, πόσο ήταν και δύο ομάδες στην νίκη. 4 παίκτες όπως πάλι και εσείς ήταν κάτω στο έδαφος. Εντάξει, ευτυχώς η ομάδα κέρδισε. Συγχαρητήρια στα παιδιά, στον κόσμο. Και εδώ τελειώνουν όλα. Αύριο ξεκινάει η νέα μέρα. Ελπίζω να πάμε να είμαστε έτοιμοι και να πανηγυρίσουμε μια πρόκληση. Δεν σταματάει η Βασίλισσα, έτσι. Ορίστε. Δεν σταματάει η Βασίλισσα, λέω.